Ανταργιανάρα, +1. Στο Λευκό Πύργο ετοιμαστείτε να βγείτε όλοι. Όλοι. Ηθικό. Ακμεότατο. Ακμεότατο. Φέρτο! Είναι μέρα γιορτινή. Σήμερα. Ανταργιανάρα μου. Λοιπόν. Στρατηγέ μου. Ας πάρει ο Θεός τη ζωή μου, ας με πάρει κοντά του, αρκεί να μου δώσει το κύπελλο. Είναι κάτι που τονώ. Να φύγω από τη ζωή στα αρχίδια μου κιόλα, όσο έζησα, φτάνει 55, γίνομαι σε 10 μέρες. Δεν θέλω κάτι άλλο να δω στη ζωή μου. Θέλω αυτό το κύπελλο και ας απεβιώσω από αυτή τη ζωή. Αυτός ο λαός, Βασίλη Χατζηνάκο, Ναι, σ' ακούω. να μην έχει ένα κύπελλο. Είναι αμαρτία από το Θεό. Φάουλ! Φάουλ από τον Αντιχριστό μου! Φάουλ! Βρωμιάρα! Μπάλα. Βρωμιάρα, μπάλα. Βρωμιάρα! Μπάλα. Η Φραπάρ. Η κυρία Φραπάρ. Μαντάμ, καλή. Μαντάμ Φραπάρ. Το έξε καλά, εμείς σε κάνουμε φραπέ μετά. Αλλά έχει πολύ μυαλό και είναι πολύ καλή διαιτητής, να ξέρεις. Είναι αδέκαστη. Αδέκαστη. Φραπανάρα μου, κοριτσάρα μου, όμορφη. Φραπάρ, δεν ξεκίνησες καλά. Φραπάρ, δεν ξεκίνησες καλά. Φραπάρ. Φραπάρ. Φύγει φόρ. Φραπάρ. Τι παίζετε ρε πούς. Κάτσε καλά, Φραπάρ. Πουτάνα Φραπάρ. Μη. Δεν ήθελα να βρίσω. Όχι. Πουτάνα τύχη. Πουτάνα τύχη. Πρόσεξε καλά, Φραπάρ. Πρόσεξε καλά. Άσε τις ξυπνάδες. Α, όχι, εντάξει, το διόρθωσε. Η κυρία Φραπάρ. Την κυρία Φραπάρ. Κυρία Φραπάρ. Μυαλό! Εκτός από ψυχή θέλει και μυαλό! Ήρεμα. Θέλει μυαλό και ψυχή. Ήρεμα σου γαμώ την τρέλα μου. Μυαλό θέλει γαμώ την τρέλα μου. Μυαλό και ψυχή. Θέλει μυαλό, Βασίλη, και ψυχή. Μυαλό, Βασίλη. Και το μυαλό. Με μυαλό και ψυχή. Με μυαλό, Βασίλη, και ψυχή. Μυαλό, Βασίλη. Παιδιά, Μπράμπετς, Φαβιάνο, το μυαλό! Για μυαλό! Δώσ' την! Θέλει μυαλό. Και ψυχή. Ας την ψυχή υπάρχει. Θέλει μυαλό. Ήρεμα, μυαλό, μαλάκες, εδώ! Για αυτό το σήμα! Με μυαλό, παιδάκια μου, με μυαλό, αγόρια μου. Άντε Ματσίνη, μαλάκα, ψωμί έφαγες! Ρε Ματσίνη, ψωμί έφαγες από τον Άρη! Ψωμί έφαγες! Άντε ρε Ματσίνη, άντε ρε σκουπίδι! Μαλάκα, έφαγες λεφτά από τον Άρη! Έφαγες ψωμί! 3 εκατομμύρια σου έφερε ο Μαντσίνης. Έφαγες ψωμί από τον Άρη! 3 εκατομμύρια σου έφερε. Άντε μαλάκα! Μη. Κάνεις και σουτ! Πάρ' τον εκεί! Είμαστε εδώ! Εδώ είμαστε εμείς! Πάρ' τον εκεί, ταριντάρα μου! Πάρ' το τσέρι και το μέρι! Πάρ' τον εκεί! Χεσμένος είναι! Πάρ' τον να! Ήρεμα, πάρ' τον εκεί! Πάρ' τον εκεί, κεφάλι! Ήρεμα, το μυαλό! Πάρ' τον εκεί! Δεν το αφήσεις λεπτό! Κάρτα Φραπάρ! Κόκκινη! Στο Ζουλ. Έβγαλε στο Ζουλ δεύτερη κάρτα κόκκινη. Γίνεται φάουλ στο Ζουλ πρώτα! Γίνεται φάουλ στο Ζουλ! Με 9 παίκτες έβγαλε Φραπάρ. Φραπάρ, Κλανάρ, Πουστράρ, Γαμιάρ, Σολάρ. Άντε μαλάκα. 400-0 σε πες η βρώμα. Βρωμιάρα. Μπάλα. Η βρωμιάρα η μπάλα. Μπάσκετ είναι Φραπάρ, Σολάρ, Γαμιάρ. Με 7 παίκτες. Τελικός κυπέλλο Ελλάδος. Ο Άρης παίζει με 7 παίκτες.
Με 7 παίκτες παίζει ο Άρης. Με 7 παίκτες παίζει ο Άρης. Πουτάνα γαμημένη γαμιόλα. Τύχη. Πουτάνα τύχη. Πες τα φίλε! Πες τα! Μαλάκα τι γίνεται! Πες τα ρε φίλε! Πες τα! Παουξίς πες τα! Γίνεται μαλάκα! Θέλω να βγάλω τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη με το ζόρι! Άχι το διάλο! Άχι το διάλο! Ρε φίλε με 9 παίκτες παίζει! Ρε μαλάκα Τζιράκο! Άντε καμίσου και εσύ μαλάκα! Τι να κάνω ρε μαλάκα! Με 9 παίκτες παίζει! Βρωμιάρι μίλα! Μίλα βρωμιάρι! Σκουπίδι! Βρωμίλε! Μη φοβάστε ρε! Πιέσαι εκεί! Πιέσαι εκεί! Πιέσαι ρε! Μη φοβάστε, εδώ είμαστε εμείς! Πάνε μωρόν! Εδώ είμαστε εμείς! Εδώ είμαστε Άνοιξε, εμείς! ρε, Αρχίδια μου, δεν θέλω να παίξω καθόλου καλά. Θέλω να πάρω το κύπελο. Καθόλου καλά δεν θέλω να παίξω. Ζαμόρα! Άντε γάμω μια φορά με τη μία μπροστά η μπάλα! Άντε ρε παιδιά, άντε γάμω την μπάλα, χαλκί μου, γάμω την μπάλα, χαλκί μου! Δες εδώ! Δες τι έπιασε! Δες τι έπιασε μαλάκα, τώρα το βλέπω καλά. Τραπαράρα μου, μωρό μου. Και είναι και ωραία κοπέλα. Ωραία κυρία. Ωραία κυρία μου. Εντάξει ρε Φραπάρ! Σήκωσε ψηλά το πόδι. Εντάξει ρε Φραπάρ! Η Φραπάρ παίζει μέχρι στιγμής καλά. Σου είπα για τη Φραπάρ, αλλά εσύ με είπες μη βρίζεις. Εσύ με είπες μη βρίζεις. Φραπάρ! Δεν θέλω ρε μαλάκα να μιλήσω άσχημα. Μη. Δεν θέλω να μιλήσω άσχημα. Φραπάρ φάουλ έγινε! Φραπάρ! Φραπάρ το έδωσε. Φραπάρ. Φραπάρα. Ρε βρωμιάρα. Βρωμιάρα μπάλα. Μάλα. Βρωμιάρα μπάλα. Πάμε. Πω, τι φάουλ δεν έδωσε η Φραπάρ. Φάουλ! Φραπάρ! Κρατιέμαι 35 λεπτά. Κανώνεις την πορεία σου. Κάτω ημίχρονο τουλάχιστον να Φραπάρ! Κρατιέμαι 35 λεπτά. Φραπάρ! Δες τα μαλάκα Βασίλη, δες! Αυτό είναι κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα είναι. Δεν μιλάς καθόλου! Αυτό είναι κάρτα, Φραπάρ. Την έδειξε. Μπράβο, Φραπάρ. Φάουλ και κάρτα. Εδώ ίσα βρήκε την κόντρα για να πάρει πάνω το κοντρόλ. Σταμάτα, Βασίλη. Σταμάτα, μην... Άρεσε. Ήρεμα ρε. Ήρεμα ρε μαλάκα. Μην βγάζεις αρνητική Μ' ενέργεια. αρέσει που λες εμένα ήρεμα ρε μαλάκα. Ήρεμα, βγάζεις αρνητική ενέργεια. Δεν πειράζει, ήρεμα Βασίλη. Δεν θέλει αρνητική ενέργεια Βασίλη. Ήρεμα. Ήρεμα μια-δυο. Ήρεμα Βασίλη. Βαρεθήκαμε, 4 τελικούς Σταμάτα πήγαμε. ρε Βασίλη, Άγχος έχουμε. σταμάτα ρε Βασίλη. Ας του γάμισε το. Ήρεμα. Άιντε μπροστά. Φύγε λίγο μπροστά. Ήρεμα θέλει Βασιλάκη. Ήρεμα θέλει Βασίλη. Πες. Ήρεμησε μαλάκα κι εσύ. Έκαμε σου μαλάκα κι εσύ. Έκαμε σου. Πώς σου γάμω την πουτάνα μου γάμω ρε πούστη. Πάλι μέσα. Φαβιάνο. Κεφάλι μπροστά. Και κίνηση. Γαμώ την τρέλα μου γαμώ. Η μπάσα σας. Κίνηση μαλάκες. Κίνηση. Ήρεμα παιδιά. Αφήστε το άγχος εκτός γηπέδου. Έλα ματάκι. Κίνηση. Πίεσε με 10 είναι. Με 10 είναι γαμώ. Μαλάκα. Με 10 είναι. Παίξτε κερά. Μέσα πήγαινε Βασίλη. Πάρτε τους! Άντε μάτσιου στρατηγέ μου! Άντε γόρι μου! Όλη η Ελλάδα περιμένει να κερδίσετε! Άντε μαλάκες! Παίξτε και αλάκα μου την τρέλα μου! Άντε μην κάνουν κανένα εδώ μέσα! Άντε μαλάκες! Δες εδώ ρε μαλάκα, τι δεν δίνει! Δες ρε μαλάκα, δεν το βλέπεις! Φύγε, πίεσε μωρό! Πίεσε! Μη μασάτε! Σας αποδεκάτησε βρωμιάρα, αλλά μη μασάτε! Άντε γαμίσου! Άντε γαμίσου, κοπρίτη! Βρωμιάρι! Άντε με 9 παίκτες πέσω! Άντε γαμίσου μαλάκα! Μην πω κανένα χειρότερο! Πάρ' τα αρχίδια μου, κοπρίτη! Κόπρε! Αγαμίσου, πάρε τη χλέπα σου στη μάπα! Σκουπίδι! Βρωμερό! Τρισάθλιο σκουπίδι! Ήρεμα.
Πάρ' τα αρχίδια μου! Όχι, όχι, όχι. Μαλάκα, το πλήρωσε ο Λαφούζος. Την πλήρωσε ο Λαφούζος. Μαλάκα, δεν έδωσε λεφτά. Την πλήρωσες! Την πλήρωσες, Λαφούζο! Την πλήρωσες! Την έδωσε λεφτά, ρε μαλάκα, ο Λαφούζος. Τι να πω, ρε μαλάκα. Πω μαλάκα, τι άλλη, τι είναι αυτή. Τι είχε, κανένα τσόφλι είχε μέσα. Μια χαρά είναι ο τελικός, φίλε. Ο τελικός είναι μια χαρά. Ο τελικός είναι ίσως ο καλύτερος τελικός όλων των εποχών. Μαλάκα, τι κίτρινη έδωσε τότε στον Ταρίτα. Εντάξει, η ζωή δεν συνεχίζεται η ζωή, παιδιά. Η ζωή δεν συνεχίζεται. Τι κάνει το μαλάκα! Γιατί είναι μαλάκα! Αγάλματα, να γινόμασταν αγάλματα, φοιτηνά για ώρα. Εντάξει, η ζωή δεν συνεχίζεται η ζωή, παιδιά. Η ζωή δεν συνεχίζεται. Τσαφ τσουφ τσαφ τσουφ το τρένο περνά. Τσαφ τσουφ τσαφ τσουφ περνά και σφυρά. Χαλιέται η υγεία μας, θα αρρωσταίνουμε, θα βγάλουμε κάνα καρκίνο και θα πεθάνουμε. Αυτό θα γίνει.